Από τα μικράτα του παίζει ούτη, έχοντας μάθει κοντά στον πατέρα του. Πριν μερικά χρόνια το ούτη του Φραγκούλη Στακιά σκεύρωσε και σταμάτησε να παίζει. Όμως η καλή του τύχη, ή αν πιστεύετε στα παραμύθια λόγω και των ημερών, το καλό πνεύμα, τον έφερε μια μέρα στο Δημαρχείο των Καμποχώρων. Κουβέντα την κουβέντα, ο Φραγκούλης Στακιάς εξομολογήθηκε πως δεν έχει πια ούτη, γι' αυτό και δεν παίζει. Αμέσως ενδιαφέρθηκε ο Δήμος, που σε συνεργασία με τον Παντελή Λαμπρινούδη και τον Παντελή Μπογδάνου του παρήγγειλαν το ούτη στην Τουρκία για να το παραδώσουν πριν ένα μήνα περίπου σε ταβερνάκι στο Βασιλιώνικο. Ήταν από τη Μεσίνα. Ήταν από την πηγή που βγήκε το ούτσι. Τώρα έρχονται να παίξουν και το έχουν κουρδίσει κιθάρα. Δεν είναι ούτσι πια. Δεν είναι ούτσι. Αυτό εχάθηκε. Διότι το ούτσι είναι το γνήσιο βυζαντινό όργανο. Είδες ότι όσοι έχουν βυζαντινή έχουν ούτσια. Τα ούτσια και λέει καμιά φορά ελληνικά να διαβάζεις μια παροιμία, γαλλικά να μιλάς και τούρκικα να τραγουδάς. Δεν είναι τουρκική. Είναι βυζαντινή μουσική. Και η βυζαντινή μουσική Ο Δήμαρχος Πολύδωρος Λαμπρινούδης και σύσσωμο σχεδόν το Δημοτικό Συμβούλιο έδωσαν το παρόν στην τιμητική εκδήλωση για το Φραγκούλη Στακιά, χωρίς να γνωρίζουν ότι θα βρισκόμασταν εκεί για να καταγράψουμε αυτή τη μοναδική στιγμή, ειδοποιημένοι από την ψυχή της εκδήλωσης, τη δημοτική υπάλληλο Αγγελική Σιράκη, που φρόντισε ώστε να μην φύγει κανένας παραπονούμενος, ακόμη και αυτοί που ήθελαν να χορέψουν. Βαρδούρα, το πούμε, τον κύριο Στακιά. Εγώ προσωπικά έτυχε αρκετές φορές να τον ακούσω να παίζει το συγκεκριμένο όργανο. Όντως, εκτός από την ψυχαγωγία, μας φέρνει πίσω στις ρίζες μας. Ο Δήμος μας επενεί τέτοιες προσπάθειες και πήρε αυτή την πρωτοβουλία ηθικά να τον βραβεύσει για αυτό το σκοπό τον οποίο κάνει. Παράλληλα θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τόσο τον Παντελή τον Λαμπρινούδη όσο και τον Παντελή τον Μπογδάνου για την προσφορά τους αυτό το λαϊκό όργανο, το ούτι. Κύριε Στακιά, εύχομαι να είστε πάντα καλά, να μας ψυχαγωγείτε και από την πλευρά σας ο Δήμος του Καμποχώρων να είστε σίγουροι ότι θα είναι πάντα στο πλευρό σας. Την ιστορία από την αρχή, ή καλύτερα το τραγούδι, με το Φραγκούλη Στακιά τον οργανοπαίχτη μας να αγκαλιάζει γλυκά το ούτι του και να μας προσφέρει αξέχαστες μελωδίες.
μικρασιάτικη μουσική σας συγκινεί? Είναι ωραία μουσική, είναι καθαρή ελληνική και βλέπεις ότι είναι πάνω στην ψαλτική ακριβώς τα ίδια. Γιατί τώρα είδες ότι ένας τόνος, με ένα γράμμα έπαιξα 5 τόνους. Και που λέει σαν τα μάρμα, 5 τόνοι, ένα γράμμα. Είναι η μουσική ακόμα την πιο δύσκολη από ό,τι. Κατάλαβα τώρα οι μουσικές είναι ένα του μπία μαγαστάς ή αν δεν είναι και να χτυπάς, το ίδιο πράγμα είναι. Εν πάση περιπτώσει, συγκινεί όχι εμένα. Τον κόσμο όλων και όσοι Έλληνες που είμαστε πρέπει να μας συγκινεί και όχι μόνο οι Βυζαντινοί και οι Δημοτικοί και οι Νησιώτικοι, διότι τον καιρό που το 21 που έγινε και η Επανάσταση δεν χορεύανε ροκ. Ο Καραϊσκάκης, ο Κολοκοτρώνης με Τσάμικο που χορεύανε να απελευθερώσαν την Ελλάδα. Και στο Ζάλογο ο Καραματιανός που πάει να χαθεί, που δεν τον χορεύουν πια όπου και να είσαι, στο Ζάλογο σκοτωθήκανε και έχω γράψει και ένα ποίημα γι' αυτό. Σκοτωθήκανε να τιμωθούν με Καλαματιανό, είναι γνήσιος ελληνικός χορός. Τι θέμε τώρα εμείς, το τι χορεύουν οι Αμερικάνοι και το τι χορεύουν στην τζούγκλα μέσα, τζάκα και δούκια, αυτά για εμάς, δεν ξέρω, αυτό το πιότερο που είναι μουσικάτικα και τη μουσική. Με μια λέξη και γίνεται φίρμα, με μια λέξη αρχινά και τελειώνει από την αρχή σε μια λέξη είναι ότι. Δεν έχει νόημα. Εσείς πότε ήρθατε σε επαφή με το ούτι? Εγώ ήμουν 15 χρονών και πήγα, είχα ένα θείο εκεί κάτω, αυτός το είχαν πάρει τότε 2.500 δραχμές το 33, 2.500 δραχμές ήταν πολλά τα λεφτά τότε. Ένα χιλιάρικο το 33 έπρεπε να δουλέψεις από το πρωί από ήλιο μέχρι ήλιο ένα μήνα για να πάρεις ένα χιλιάρικο. Και το έμαθε ο Μαργύρης, τον εμάθαινε, δεν τα κατέφερε να μάθει, όπως και εγώ πήγαινα με 30 μαθητές και ήμουν μονάχος. Ανεβγανιάκι. Όλοι αρκοπιστήκαν από εδώ και από εκεί. Εν πάση περιπτώσει. Τότε εγώ μ' άρεσε, δεν είχα τη μουσική μέσα γιατί και ο πατέρας μου και ο παππούς μου και έχουμε και βγάλει και όξο. Η άρκιστη είναι του πατέρα μου της αδερφής παιδί. Τότε εγώ άρχισα το γάμος μέσα μου. Με 16 μαθήματα έμαθα και πέσα. Πήγαινα στο δάσκαλο και πλήρωνες 9 μαθήματα το μήνα. Μόλις πήγαινε στα 7 σου λένε φέρε πάλι το μηνιάτικο εδώ. Ύστερα άρχισε και με παίρνε μαζί του αυτός. Και λέει αυτός πού δηλαδή, σε παραπάνω. Σε γιορτές, πού πηγαίνατε? Ο Αργύρης, αυτός ο Αργύρης όπου πηγαίνανε και τον ακούγανε, έτρεχε ο κόσμος, έπαιρνε πολλά λεφτά. Ο Φραγκούλης Στακιάς θυμάται πολύ συχνά το δάσκαλό του. Μάλιστα ξεχωριστό το τραγούδι που το έμαθε και που το ρεφρέν του είναι τουρκικό. Αναγκάστηκαν να το μάθουν εν μία νυχτή, όταν τον Ιούλιο του 1908 το κίνημα των Νεότουρκων κατέλαβε την αρχή της Θεσσαλονίκης και έστειλαν τελεσίγραφο στο Σουλτάνο Αβδέλ Χαμίτ να επαναφέρει το Σύνταγμα του 1876 μέσα σε 24 ώρες. Με αυτό σου λέω έπαιρνε στο Σουλτάν Χαμίτ το χαρέμι και τον καιρό που γίνηκε το Σύνταγμα το 1908 στην Κωνσταντινούπολη, παίζανε μέσα στο χαρέμι και είχα ένα μπερντέ μπρος, διότι δεν είχε τότε μικρόφωνα και μεγάφωνα. Και τραγουδούσαν αυτοί και πίσω από το μπερντέ χορεύαν τα χανούμια. Τα χανουμάκια χορεύανε, διασκεδάζανε. Εκεί την ημέρα τραβήχθηκε ο μπερντές και πέσαν τα χανούμια πάνω τους και τις αγκαλιάζανε. Τους χαρανοπέθες που παίζανε. Λέει, αυτή είναι να τις φυγές, φίλε τώρα μας χαλάσιο. Ήταν ο Σουλτάν Χαμίτς. Κατεβαίνουνε κάτω και πει τις ιστορίες για αυτό σου λέω. Το 1908 ήταν αυτό. Κατεβαίνουνε κάτω και τους λέει, το αυτό το τραγούδι θα το μάθετε και αύριο θα το παίζετε. Και βγήκε το Γεια Σασίμ. Γεια Σασίμ Χουριέτ, Ανταλέ Μουσαμπέτ, Γεια Σασίμ Μιλέτ. Το είχαν γυρίσει και στα ελληνικά. Το ξέρετε εσείς? Βέβαια. Για να τα ακούσουμε. Συστώ, το έχουν κάνει στα ελληνικά απάνω. Το ξέρετε τουρκικά? Όχι, το έχουν στα ελληνικά. Το Γεια Σασίμ, το ρεφρέν λέγεται τουρκικά. Μόνο το ρεφρέν λέγεται τουρκικά, ναι.
πράγμα θα γίνει για η πόλη στα χάδι. Γεια σας είμαι Κουριέτ, ανταλέν μου σαβέτ, γεια σας είμαι λέ. Βγήκε το 1908. Και αναγκάστηκε ο δάσκαλός σας δηλαδή σε μια μέρα να το ξέρει για να το τραγουδά. Το μάθανε όλοι ήρθαν και διαβάζανε και τώρα στην άλλη μέρα πάνε πάνω στην άμαξα, γυρνάμε στην Κωνσταντινούπολη και το τραγουδούσαν. Έπεσε τότε, έγινε και το Σύνταγμα στην Κωνσταντινούπολη και έφυγε τα χανουμάκια που είχαν και φιωρετζέδες και τα αυτά. Το Casual House πριν την είσοδο του αεροδρομίου και για αυτές τις όμορφες γιορτινές μέρες είναι κοντά σας με μοναδικές προτάσεις. Οι γιορτινές σας αγορές για τον άνδρα, τη γυναίκα και το παιδί από το Casual House θα είναι μια μοναδική εμπειρία. Casual House με άνετο χώρο πάρκινγκ στη Λεωφόρο Ενώσεως 96 πριν από την είσοδο του αεροδρομίου. Εκπληκτικές τιμές σε όλα τα ρούχα για τον άνδρα, τη γυναίκα και το παιδί. Κάντε τις χριστουγεννιάτικες αγορές σας στο Casual House πριν την είσοδο του αεροδρομίου. Σας ευχόμαστε χαρούμενες γιορτές και σας περιμένουμε για τις γιορτινές σας αγορές. Casual House. Έχει μεγάλο αχλαδόσχημο ηχείο, κοντό και φαρδί χέρι, κεφαλή που σχηματίζει σχεδόν ορθή γωνία με το χέρι και κλειδιά από τα πλάγια. Παίζεται με πένα από φλούδα κορμού ή κλαδιού κερασιάς ή από κέρατο βοδιού, σήμερα από πλαστική ύλη. Το ούτι, αν και το συναντάμε στην Ελλάδα, παίζεται σε περιορισμένη κλίμακα. Ούτι έπαιζαν αποκλειστικά οι Έλληνες της Μικράς Ασίας και της Κωνσταντινούπολης, οι οποίοι και αγνοούσαν το ελληνικό λαγούτο με το μακρύ χέρι. Μετά την καταστροφή του 22 και την ανταλλαγή των πληθυσμών, το ούτι χρησιμοποιήθηκε και στον ελλαδικό χώρο κάπως περισσότερο, σε μικρασιάτικα συνήθως γλέντια και σε συγκροτήματα που έπαιζαν πολύ και τουρκική μουσική. Γιατί διάλεξατε το ούτι και δεν διάλεξετε κάποιο άλλο έγχορδο? Αυτό βρέθηκε να μπορούμε. Αλλά μ' άρεσε και
Το ούτι είναι ένα όργανο που μπορεί μόνο του να βγάλει μια διασκέδαση. Δεν χρειάζεται μεγάλα όργανα μαζί. Είναι εμπλουτισμένο όργανο, αλλά είναι πάνω πως είναι δύσκολο. Πρέπει να έχει ένα καλό ούτι. Το καλό ούτι, το μόνο πράγμα που πρέπει να έχει από την αρχή είναι τα ξύλα του. Και να μην χαλούνε, να μην σκευρώνουν, να μην... Τούτο το ούτι, εγώ το είπα αυτή, αλλά δεν ξέρω. Πρέπει να έχει νεύρα μέσα. Να είναι από γερμανικό πεύκο που είναι και σκληρός και πιο ψηλό. Επειδή αντέχει το ξύλο αυτό, πιο ψηλό και βγάζει πιο τερή φωνή. Τώρα με τα μηχανήματα δεν πειράζει και τόσο. Έπειτα το ξύλο, ένας που ήρθε από την αυτή το είχε πάρει $800 από την Τουρκία, αλλά τούτο εδώ όλο ήταν από ξύλο 30 φυγιάς καμωμένο. Είχε και σκαλίσματα πάνω, φιγούρες. Τα όργανα έτσι αρχίζουν από φθηνά και πάνε. Το μόνο η κιθάρα είναι φθηνή, διότι η κιθάρα δεν... Τούτο εδώ μπαίνει με καλούπι. Μπαίνει καλούπι. Κάθε σειρά που βλέπεις εδώ είναι ιδιαίτερο ξύλο. Δεν είναι μόνο κομμάτι. Βάζει καλούπι, κολλά το ένα. Κολλά από εκεί, σε 24 ώρες ξανακολλά πάλι. Και τις 24 ξανακολλά, περνά τις αυτές μέσα εδώ για να μην χάνει. Έχει δηλαδή δουλειά πάνω του. Δεν είναι η κιθάρα που παίρνει ένα κόντρο πλακιά από εδώ και ένα κόντρο πλακιά από εκεί. Και τώρα θυμήθηκα, ο θείος ο συγχωρημένος ο Παντελής, ο Φιστές, γιατί είχαμε παίξει πολλές φορές μαζί. Είχε βγάλει και αυτός τον καιρό που ερχόταν οι Αμερικάνοι. Από εκεί. Στη Σιράκη, έτσι. Ναι, ερχόταν στη Σιράκη, ναι. Ερχόταν εδώ λοιπόν οι Αμερικάνοι και στέλνανε. Και ξέρει γράψει και ένα τραγούδι, λέει. Είχε γράψει την Αγγελική. Ναι. Είχε γράψει ο θείος. Αυτό είναι. Συρτός είναι. Την Αγγελική, αμαν αμαν, που έχει γονίσια αδέρφια στην Αμερική. Με το καραβί του Χανιώτη, όλα μας θέλουνε του χιώτη, όλα μας θέλουνε στο χιώτη, με το καραβί του Χανιώτη. Ψέματα, αμαν αμαν, και τα χτυκά μας θέλουνε λεφτά και δέματα. Μας θέλουμε το χοντζίλαγα, γερον μπαζοκό θα έχω πάντα, γερον μπαζοκό θα έχω πάντα. Μας θέλουμε το χοντζίλαγα. Θα μπει απ' τον γαϊμό μου, αλπιστοράκι, αμαν αμαν, αν δεν την πάρω μάνα μου, την Αγγελική. Με δολαρία, με λίρες, την Αγγελική την πήρες, την Αγγελική την πήρες, με δολαρία, με λίρες. Εγώ στο Φάρο με είχαν πάρει για αυτό σου λέω καμιά φορά μου λες που θα μάθες και δια. Μου είχαν δώσει μια κασέτα να μάθω την Ρατσαντιανή, η οποία είναι ένας χαρσίλαμας της Μικράς Ασίας. Αλλά αυτοί είχαν ακούσει μουσική, αλλά δεν είχαν ακούσει τα λόγια όμως. Και είχαν βάλει κάτι, δηλαδή κάμω τη ζωή είναι αλητός, Ρατσαντιανή. Το λέω δεν είναι τα λόγια της αυτά, είναι χαμένοι τόποι.
Εμένα μ' άκουσε ένας που ήταν στην Επισκοπή μέσα εκεί στην Μονή Πετράκη και μου λέει αν σε ακούσει αυτά τα σμυρνάικα που τραγουδάς αυτός ο Αρχιεπίσκοπος θα πιάσει να κρέμουν, τα αρέσουν πάρα πολύ. Και ένα σαντιαρί τώρα πρέπει να σκαλπάει και αυτός να μπήκε. Θυμώνται τις παλιές ρίζες όσοι είναι παλιοί. Ναι, θυμώνται. Θα με την Αλεξανδριανή. Ναι, τα λίγα τα καθεαυτού. Τα καθεαυτού. Είναι καρσιναμάλ Μικράς Ασίας. Στα λάτσατα στην Παναγιά, στα λάτσατα στην Παναγιά, στα λιώβημα από πίσω Αλατσαδιανή, στα λιώβημα από πίσω πάνω χωριανή. Και πάω να την ποτίσω πάνω χωριανή. Έλα, έλα γιουτζελίμι Αλατσαδιανή, θα σε πάρω δε σ' αφήνω πάνω χωριανή. Τσεσμές και κάτω Παναγιά, χασάτε τους λεβέντες σας, δεν έχετε ελπίδα Αλατσαδιανή, δεν έχετε ελπίδα πάνω χωριανή. Χάσαμε το Αϊβαλί, χάσαμε το Αϊβαλί, το τίκελι πια δίνει Αλατσαδιανή, το τίκελι πια δίνει πάνω χωριανή. Την Πέργαμο απ' την Ξακουστή, την Πέργαμο απ' την Ξακουστή και την ωραία Σμύρνη Αλατσαδιανή, και την ωραία Σμύρνη πάνω χωριανή. Έλα, έλα γιουτσελί Αλατσαδιανή, θα σε πάρω δε σ' αφήνω πάνω χωριανή. Κύριε Φραγκούλη, μάθαμε ότι κάποια στιγμή δεν είχατε ούτε και αποφάσισαν κάποιοι χωριανοί εδώ να σας κάνουν το δώρο. Και μάλιστα έκαναν και μια τελετή, έτσι. Να με ερεθίσουνε πάλι, πολεμούσαν, αλλά δεν βαριέσαι. Εγώ τώρα πια, τα βαρέ. Σας τιμούν όμως, κύριε Φραγκούλη, και μάλιστα λένε ότι η ζωή τους είναι δεμένη με εσάς και το ούτι. Να σας πω κάτι. Και εγώ, γιατί έχω γελετήσει 3 γενιές μες στο χωριό. Από που έχουν πεθάνει, εγώ ήξερα και τα τραγούδια που ήθελαν ο καθένας. Ο κάθε ένας, ο ένας ήθελε κάποτε, σαν εμπαυτίσανε τον Αντώνη που είναι στην Γενική Τράπεζα Γραμματικού, είναι τώρα ο διευθυντής. Πήγα στη βάφτιση του και ήταν ο Κορουνιώτης, ο Κώστας. Και μου λένε, ξέρεις το Γεια σας εσύ. Αν δεν το ξέρεις, δεν θα χορέψω κουρεύει. Άλλο τραγούδι δεν χορεύει. Ήταν ένας μπουκάλης Μανώλης. Μου λένε, άμα δεν ξέρεις την Ευριοπούλα, εγώ δεν χορεύω. Εμένα αυτό το τραγούδι το συστώ για να χορέψω. Ο καθένας είχε το δικό του. Στην Ευριοπούλα έγινε σε χριστιανή. Να λέγε Σαββάτο. Θέλω να σας πω, ήξερα πια και τα χούλια τους. Τι που έγινε προς τιμή σας, παίξατε και ένα ωραίο συρτό με τα χωριά, έτσι. Ναι. Αυτό πώς βρέθηκε στα χέρια σας και η μουσική τι νος είναι. Εγώ το έκανα. Πώς βρέθηκε στα χέρια σας. Κοπέλες, μια γειτόνισσα έχω εδώ, η οποία ήταν στην οικοκυρική αυτή. Και κάπου το βρήκανε εκεί και εγώ έπιασα και το τέριαξα και το έκανα, έβαλα και μουσική και το έκανα συρτό. Πότε το γράψατε αυτό? Πολλά χρόνια, αφού το έχω δω και στα άλλα όργανα και το παίζουν.
και στόλοι ψαράδες σε τα γιογιορική τρέπεντα είναι όλοι ασβεστάδες. Παίζατε σε χωριά ή σε γιορτές και παίζατε? Σε χορούς πήγαινα. Δεν πήγαινα. Παναγύρια είχα πάει 2-3 φορές. Τότε τα Αγίου Βασιλιού είχαν ένα έθιμο να γυρνάνε μέσα στα χωριά, μέσα στα σπίτια, ο καθένας στο σπίτι Ιταλιανού, και έλεγαν τον Άγιο Βασίλη. Οι γέροι έλεγανε τον παλιό Άγιο, δηλαδή τα ίδια λόγια αλλά με άλλο σκοπό. Ενώ ο Άγιος Βασίλης που λέγεται τώρα λέει αρχιμήνια και αρχιχρονιά, το άλλο έλεγε αρχιμήνια και αρχιχρονιά, και είναι ο παλιός Άγιος Βασίλης ο σκοπός του.